Καλώς ήρθατε στο πρώτο μουσικό vlog Σουξέ για πάντα. Vlog που μιλούν για συνθέτες από το 17ο αιώνα έως και τον 20ο. Vlogs που μιλούν για τις αδυναμίες τους και τις πιο πικάντικες λεπτομέρειες της ζωής τους. Αλλά και για τη μουσική τους που μέχρι και σήμερα ακούγονται σε ταινίες του Hollywood. Μείνετε μέχρι το τέλος για να δείτε η συγκεκριμένη μουσική σύνθεση σε ποιες ταινίες του Hollywood έχει ακουστεί. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Ο Κλοντ Αχίλ Ντεμπισί γεννήθηκε στη Γαλλία στις 22 Αυγούστου του 1862 και έφυγε από τη ζωή στις 25 Μαρτίου του 1918. Μα τι κάνεις τώρα εκεί και με συντονίζεις? Προσπαθώ να βρω πόσο χρονών ήτανε όταν έφυγε από το μάτι του το κόσμο. Εύκολο. Έφυγε στην ηλικία των 55 ετών. Ξεκίνησε μαθήματα πιάνου χάρη στη φιλόμουση-θεία του. Αλλά ποτέ δεν ακολούθησε τις κλασικές μουσικές φόρμες και αρμονίες. Με αποτέλεσμα να υποφέρουν τα αυτιά των ακροατών του. Τότε βέβαια που ήταν κάτι καινούριο, τώρα είναι απλά χάδι στα αυτιά η μουσική του. Στις 30 Απριλίου του 1902 έκανε η πρεμιέρα η όπερα Πελέας και Μελισάνθη, η οποία ήταν βασισμένη στο ομώνυμο έργο του Μωρίς Μέτερλινγκ. Α, ναι, ήταν εκείνη η όπερα που δεν θύμιζε σε τίποτα όπερα. Ναι, σίγουρα δεν θύμιζε μια κλασική όπερα και σίγουρα δεν είχε τις αρμονίες και τις μουσικές φόρμες που διδάσκονται στο οδείο. Ο Πελέας δεν είχε άριες, χοροδιακά μέρη και ρετσιτατίβα. Απαράδεκτη μια τέτοιου είδους παρέμβαση εκείνη την περίοδο. Και από πότε εσένα σε ενδιαφέρουν οι μουσικοί κανόνες? Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι αυτή η όπερα τον έφερε στο προσκήνιο. Έσπασε τους κανόνες και κέρδισε. Οι τσέπες του Ντεμπισί ήτανε μόνιμα άδειες. Φτωχαδάκι με, πολυτέλεια δε. Βλέπετε, αγαπούσε την ποέμικη ζωή και έβγαζε τα προς το ζήν του ως μουσικοκριτικός, ενορχιστρωτής και ως πιανίστας. Μετά την όπερα Πελές και Μελισάνθη βρέθηκε να ζει σε ένα τεράστιο σπίτι με υπηρέτες και ένα πολυτελές αυτοκίνητο. Οι τσέπες δεν ήταν πλέον άδειες, ναι, αλλά ήταν τρύπιες, να τα λέμε κι αυτά. Η αδυναμία του στην πολυτέλεια του δημιούργησε πολλά χρέη. Μία σχέση, ένας αραβώνας και δύο γάμοι. Απίστευτος. Η πρώτη του μεγάλη σχέση ήταν η Γκαμπριέλ Ντιπών, με την οποία συζούσαν. Και ενώ ήταν με την Γκαμπριέλ Ντιπών, το 1890 αραβωνιάζεται μια κοπέλα από Τζάκι, την Τερές Ροζέ. Άλλωστε είπαμε, είχε αδυναμία στην πολυτέλεια. Αλλά γιατί η Γκαμπριέλ Ντιπών συνέχιζε να ζει με τον Ντεμπισί, ενώ είχε αραβωνιαστεί την άλλη την κοπελιά από Τζάκι? Άβυσσος η ψυχή του ανθρώπου. Άλλωστε, οι δύο ταυτόχρονες σχέσεις έληξαν άδοξα. Η Γκαμπριέλ Ντιπών βρήκε ένα γράμμα ερωτικό στην τσέπη του Ντεμπισί, οπότε και αποφάσισε τελικά να φύγει από τη ζωή του. Και όσον αφορά την Τερές Ροζέ, δεν υπήρχε περίπτωση οι γονείς της που ήταν πλούσιοι να την αφήσουν να παντρευτεί ένα φτωχαδάκι, και πόσο μάλλον ένα μουσικό φτωχαδάκι. Μα τίποτα δεν έχει αλλάξει. Βέβαια, ο γάμος δεν άργησε να έρθει και το 1899 παντρεύεται τη Ροζαλή Τεξιέ, ένα μοντέλο. Αλλά δεν σταμάτησε εκεί. Μόλις εμφανίστηκε η Έμα Μπαρντάμ, αντίο Ροζαλή Τεξιέ. Το 1905 απέκτησαν μία κόρη μαζί με την Έμα Μπαρντάμ. Βέβαια, η κόρη γεννήθηκε εκτός γάμου και παντρεύτηκαν μετά από 3 χρόνια. Πάλι μεγάλο κουτσομπολιό για εκείνη την περίοδο. Μα τίποτα δεν έχει αλλάξει. Γενικά ο Ντεμπισί ήταν αντισυμβατικός σε ό,τι και αν έκανε στη ζωή του. Γι' αυτό μου αρέσει. Την κόρη τους την έβγαλαν Κλοντ Έμα Ντεμπισί ή αλλιώς, όπως την φώναζαν χαϊδευτικά, Σουσού. Το Clair de Lune είναι ένα από τα γνωστότερα έργα του και το έχετε ακούσει. Clair Debussy. I don't know. Yeah. Clair de Lune is great.
σας άρεσε το μουσικό vlog Σουξέ για πάντα, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή. À tout à l'heure!